Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, βράδυ Σαββάτου, ελάτε να περπατήσουμε μαζί στους δρόμους της τοπικής αυτοδιοίκησης. Εμείς φροντίζουμε να προβάλλουμε τα έργα, τα καλά παραδείγματα, τα καλά προγράμματα των Δήμων, αλλά να επισημαίνουμε και τα προβλήματα και να τα συζητούμε μαζί μετά εδώ στο στούντιο με τους δημάρχους. Έχω τη χαρά απόψε να καλωσορίσω εδώ στο στούντιο τον Δήμαρχο Λουτρακίου Περαχώρας Αγίων Θεοδόρων, τον κύριο Γκιόνι, τον κύριο Γιώργο Γκιόνι, είναι εδώ δίπλα μου. Καλησπέρα σε εσάς και στους ακροατές. Καλώς ήρθατε. Είναι ένας Δήμος, τρία ονόματα, με κορονίδα το Λουτράκι και είναι και η τρίτη σας θητεία σε αυτό το Δήμο. Ναι, τρίτη συνεχόμενη και μία προηγούμενη τέταρτη θητεία, αν τις βάλουμε όλες μαζί. Με μεγάλη εμπειρία στην τοπική αυτοδιοίκηση. Θα ήθελα όμως, πριν περάσουμε στα του Δήμου σας, ένα σχόλιο σας για το συνέδριο της ΚΕΔΕ, της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδων, που ολοκληρώθηκε στη Ρόδο. Συζητήθηκαν εκεί διάφορα και για τις αλλαγές στον κώδικα των Δήμων και των περιφερειών, αλλά και για τη χρηματοδότηση, για το προσωπικό. Πήρατε υποσχέσεις, πώς φύγατε από αυτό το συνέδριο? Πήραμε υποσχέσεις, ευχόμαστε ότι η κυβέρνηση και ο κύριος Λιβάνιος θα τις κρατήσει τις υποσχέσεις, τουλάχιστον ως προς το θέμα των χρηματοδοτήσεων, του προσωπικού, ένα τεράστιο πρόβλημα πλέον με τους Δήμους όλης της Ελλάδος, οι χρηματοδοτήσεις και οπωσδήποτε και το προσωπικό. Υπάρχει έλλειψη και χρηματοδότησης και προσωπικού. Ευχόμαστε ότι θα κατευθούν οι λόγοι τους και θα προχωρήσουμε τουλάχιστον να ενισχύσουμε τους Δήμους ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε τα έργα που έχουμε υποσχεθεί στους δημότες μας. Με τον κώδικα προχωράνε σε πολλές αλλαγές και για τις αρμοδιότητες και για τα οικονομικά. Μονοπόλησε για αρκετό τη συζήτηση οι αλλαγές στο εκλογικό σύστημα. Ήταν φυσιολογικό να επικρατήσει αυτό, ενώ δεν ήταν η κύρια ουσία. Κύρια ουσία τώρα αυτή τη στιγμή έχουμε μια τετραετία ακόμα μπροστά μας. Σχεδόν πέρασε ένας χρόνος, έχουμε 4 χρόνια. Κυρίως τα προβλήματα είναι των έργων, το συνέχιση των έργων. Αρκετά έργα έχουν σταματήσει λόγω μη χρηματοδότησης. Ευχόμαστε όλα αυτά θα προχωρήσουν. Και οπωσδήποτε ήταν και το θέμα των εκλόγων, του εκλογικού νόμου, το οποίο έγινε μια πρώτη κουβέντα από τον Υπουργό. Θα δούμε ακριβώς πώς θα προχωρήσει αυτή η διαδικασία και τι ακριβώς, νομίζω πολλοί δεν καταλάβαμε ακριβώς. Το ότι ήταν επειδή τελειώνουν οι εκλογές την πρώτη Κυριακή, υπήρχε λίγο, δεν το έχουμε ξανά, μια ασάφεια γενικότερη. Ευχόμαστε ότι θα ξεκαθαρίσει ο Υπουργός, θα υπάρχουν επανειλημμένως συναντήσεις με την ΚΕΔΕ, οπότε και εμείς να εκφράσουμε τις απόψεις μέσω του οργάνου μας της ΚΕΔΕ. Σας απασχόλησε και η κλιματική αλλαγή και έρχομαι σε αυτό γιατί στην αρχή του χρόνου εσείς είχατε κηρύξει το Δήμο σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης για να αντιμετωπίσετε τις επιπτώσεις της λειψιδρίας. Πού βρίσκεστε τώρα σε αυτό το τομέα? Έχουμε ήδη χρηματοδοτηθεί από το ΕΠΕΡΑ με 4 αφαλατώσεις, έχουμε νοικιάσει άλλες 3 και πρόκειται να κάνουμε και καινούργιες αφαλατώσεις κατά τη διάρκεια φέτος αυτής της χρονιάς, ώστε να μπορέσουμε η καινούργια χρονική σεζόν, καλοκαιρινή σεζόν, να μας βρει όσο πιο σε καλύτερο σημείο γίνεται. Είναι αλήθεια η κλιματική αλλαγή. Ο νομός Κορινθίας γενικότερα θα είναι από τους Δήμους μαζί με το νομό Καλαμάτας. Θα είμαστε οι πρώτοι Δήμοι που η κλιματική αλλαγή λόγω βροχοπτώσεων και όλων των σχετικών θα δημιουργήσει τεράστια προβλήματα. Είχατε έλλειψη κι εσείς και εμείς στο Λουτράκι το έχουμε συνδέσει με το μεταλλικό νερό. Είναι παγκοσμίως γνωστό και για τα ιαματικά του. Ακριβώς. Το θέμα δεν ήταν στο κεντρικό Λουτράκι το φυσικό μεταλλικό νερό, δεν είχε κανένα πρόβλημα, αλλά η ευρύτερη περιοχή, και όταν λέμε Δήμο Λουτρακίου εννοούμε είναι και Αγιθόδωρη, είναι και τα Ίσμια, είναι και το Συνομπίσια, είναι και όλες οι άλλες οι περιοχές που πραγματικά κάποιες περιοχές βρεθήκανε σε δύσκολη κατάσταση. Ζοριστήκατε πολύ δηλαδή το καλοκαίρι? Ζοριστήκαμε, ναι, αλλά το Λουτράκι, μέσα το κεντρικό Λουτράκι δεν είχε κανένα πρόβλημα. Να ξέρουμε όμως ότι ο Δήμος Λουτρακίου χειμώνα, όλος ο Δήμος χειμώνα έχει 20.000, 22.000, το καλοκαίρι φτάνουμε πάνω από 120-130.000. Αυτό δημιουργεί τεράστιο θέμα. Ως προς τις καταναλώσεις, δεν σέβεται, πολλοί κόσμος δεν σέβεται κιόλας το νερό, επειδή το έχει στη βρύση, ανοίγει η βρύση, το γνωρίζουμε όλοι αυτό το πράγμα και το σπαταλάει και αυτό δημιουργεί τεράστιο πρόβλημα. Μιλούσα με έναν καθηγητή για το θέμα της λειψιδρίας και μου έκανε εντύπωση το ότι διαχώρισε το νερό σε τουριστικό νερό
Το νερό δηλαδή που είναι απαραίτητο για τον τουρισμό στις μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες. Το νερό που είναι απαραίτητο όμως και στα νησιά και να πίνει ο κόσμος το αγαθό, το δημόσιο νερό. Το ότι υπάρχει μια διαφορά στο αν υπάρχει επάρκεια νερού ή τουριστικού νερού. Αυτό πρώτη φορά, το διαχωρισμό πραγματικά μου έκανε εντύπωση. Εντάξει, στα τουριστικά μέρη αυτό δημιουργείται σε μεγάλο αίσθημα δημιουργεί όταν έρθει ο τουρίστας και δεν έχει νερό να πιεθεί. Απλά είναι τα πράγματα, είναι τεράστιο το πρόβλημα γενικότερα για τη δυσφήμιση κατά κάποιο τρόπο είτε της επιχείρησης είτε της περιοχής, αυτό δημιουργεί πρόβλημα. Όμως η κλιματική αλλαγή έχει δημιουργήσει τεράστια προβλήματα, έχει έρθει πολύ πιο γρήγορα από ό,τι την περιμέναν όλοι και αυτό ήταν και ένα θέμα κύρια συζήτηση στην Γκέδε, στη Ρόδο, για αφαλατώσεις. Είναι το μοναδικό... Η αφαλάτωση είναι το μοναδικό μέσο για να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα και συζητηθήκαν πάρα πολλά θέματα γύρω από το νερό. Πιστεύετε ότι θα είσαστε έτοιμοι το επόμενο καλοκαίρι? Γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια ήδη από τώρα, έχει ξεκινήσει μεγάλη προσπάθεια για να μπορέσουμε να βάλουμε και άλλες αφαλατώσεις για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε όσο γίνεται περισσότερο και με καλύτερο τρόπο τον κόσμο. Ένα νόμισμα έχει δύο όψεις. Είχατε πολύ κόσμο. Άρα τουριστικά πήγε πολύ καλά το Λουτράκι, το καλοκαίρι μας πέρασε. Ναι, γενικότερα, όχι μόνο το Λουτράκι, όλη η ευρύτερη περιοχή και τα Ίσθμια, η Άγιοι Θόδωροι, Συνομπίσια, πραγματικά λιμνιβουλιαγμένοι. Όλοι μαζί είχαμε πάρα πολύ κόσμο. Κράτησε μέχρι τέλος Οκτωβρίου, πριν 15 μέρες, με τα αθλητικά γεγονότα τα μεγάλα που έχουμε. Και ήταν μια πολύ καλή σεζόν για το Δήμο μας γενικότερα. Ωραία. Να προχωρήσουμε σε αυτή την αναβίωση. Μετά από πολλά χρόνια, πολλούς αιώνες θα έλεγα, αναβιώσατε τα Ίσθμια. Μια μεγάλη διοργάνωση. Τους αγώνες μετά από 1000 χρόνια, οπωσδήποτε μας βοήθησε πάρα πολύ ο Υπουργός, ο κ. Βρούτσης, με όλο του το επιτελείο. Ήταν με τηλεδιασκέψεις μεγάλο χρονικό διάστημα. Μιλούσαμε πώς θα γίνει με τον καλύτερο τρόπο. Πραγματικά συμμετείχαν πάρα πολλά σχολεία και αθλητικοί συλλόγοι, όλη της ευρύτερης περιοχής και με τον κύριο Βρούτση είπαμε θα το κάνουμε θεσμό. Οι ισμιακοί αγώνες γινόντουσαν κάθε 2 χρόνια. Τη χρονολογία των Ολυμπιακών Αγώνων και τον ενδιάμεσο, δηλαδή κάθε 2 και 4 χρόνια. Ετοιμαζόμαστε τώρα ήδη με μια επιτροπή που έχει συσταθεί και από την πλευρά του Δήμου και από το Υπουργείο για να μπορέσουμε σε 2 χρόνια να κάνουμε ακόμα μεγαλύτερους ισμιακούς αγώνες. Οι ισμιακοί αγώνες ήταν όχι μόνο αθλητικοί, ποίησης και τραγουδιού. Και με φέρνετε στον πολιτισμό. Ακριβώς. Έχει και αυτό το πρόσωπο ο Δήμος. Έχετε οργανώσει πολλές πολιτιστικές εκδηλώσεις και ετοιμάζετε και άλλες. Και αθλητικές και πολιτιστικές εκδηλώσεις. Έχουμε το Λουτράκι Φέστιβαλ το καλοκαίρι και έχουμε πάρα πολλούς αθλητικούς αγώνες. Ωραία, και να προχωρήσουμε λίγο στην καθημερινότητα όσον αφορά το πράσινο και την αποκομιδή, γιατί είναι βασικά στοιχεία της ποιότητας ζωής των δημοτών και των κατοίκων. Εκεί που βρίσκεστε? Ένα μεγάλο θέμα και εκεί είναι το πράσινο, η καθαριότητα. Οι υπάλληλοι δεν υπάρχουν. Το πρόγραμμα 55-65 σταμάτησε. Μας έχουν υποσχεθεί ότι την Άνοιξη θα ξανανοίξει. Όλα αυτά έχουν δημιουργήσει τεράστια προβλήματα. Περιμένουμε να δούμε την εξέλιξη των πραγμάτων από την πλευρά της κυβέρνησης. Άρα δυσκολεύεστε κι εσείς αυτό το κομμάτι? Πάρα πολύ είναι γενικότερα και όπως και ο κόσμος δεν ακούει, μάλλον δεν βοηθάει ο κόσμος. Ο κόσμος θέλει εύκολα να τα διώξει από το σπίτι του, από τον κήπο του, από το αγρόκτημά του τα πράγματα χωρίς να υπολογίσει να τα πάει σε ένα σωστό σημείο εκεί που μαζεύουμε τα πράγματα και δημιουργείται οπωσδήποτε τεράστιο θέμα με αυτό. Βάρινε πρόσφατα τους Δήμους και το θέμα με τα οικόπεδα και τον καθαρισμό. Το διαχειριστήκατε παρόλα αυτά? Το διαχειριστήκαμε όσο μπορούσαμε καλύτερο. Δεν ήταν εύκολο. Ήταν τελευταία στιγμής. Χωρίς προσωπικό, χωρίς μηχανήματα υποχρεωθήκαμε να κάνουμε ένα μεγάλο αγώνα, ένα μεγάλο τρέξιμο για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε αυτές τις ζώνες γύρω-γύρω από τα σχέδια πόλεως και οικισμούς για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την κατάσταση. Εκκρεμεί κάποιο γενικό πολεοδομικό σχέδιο τώρα για το Λουτράκι? Ναι, περιμένουμε, είναι στο Συμβούλιο Επικρατείας και το περιμένουμε, πιστεύουμε και ευχόμαστε μέχρι τέλος του χρόνου, Γενάρη μήνα, να έχουμε το ΦΕΚ για να μπορέσουμε το σχέδιο πόλεως με τις συντελεστές δόμησης και όλα αυτά να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις, να έρθει ο άλλος να επενδύσει, να χτίσει στο Δήμο μας γενικότερα. Θα βοηθήσει και θα δώσει μεγάλη όθηση. Οπωσδήποτε περιμένουν πάρα πολύ πλέον για να μπορέσουν να ανοικοδομήσουν στο κομμάτι ειδικά του Λουτρακίου και της Ίσθμιας.
Και να έρθουμε στην πολιτική προστασία, όσο πλησιάζει ο καιρός, μπαίνουμε βαθιά στο χειμώνα. Πόσο θωρακισμένο είναι το Λουτράκι? Είδαμε ότι πρόσφατα κάνατε και μία άσκηση. Μια άσκηση από ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Ήταν η πολιτική ηγεσία της πολιτικής προστασίας της Ελλάδος. Κατεβήκαν όλα τα όργανα. Κάναμε μια προσομοίωση σε περίπτωση που δημιουργηθεί μια φωτιά και έχουμε παιδικές κατασκηνώσεις, έχουμε ανήμπορους ανθρώπους. Κάνουμε μια άσκηση, πήγε πάρα πολύ καλά. Ο Δήμος μας είναι αρκετά οργανωμένος στην πολιτική προστασία και με τους εθελοντικούς συλλόγους, αλλά και με τους ανθρώπους του Δήμου γενικότερα, με τους εργαζόμενους, βοηθήσαν πάρα πολύ ώστε αυτή η άσκηση να γίνει με τον καλύτερο τρόπο. Πήραμε συγχαρητήρια, παρακολουθούμε, αγαπάμε τον τόπο μας και προσπαθούμε ανά πάσα ώρα και στιγμή όταν δημιουργηθεί ένα θέμα να τρέξουμε όλοι μαζί να σώσουμε την κατάσταση. Θεωρείται σημαντικό το ρόλο των εθελοντών στην πολιτική προστασία? Πάρα πολύ. Χωρίς εθελοντές δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δόξα τω Θεώ, έχουμε 2-3 μεγάλες ομάδες, εθελοντικές ομάδες, και στο Λουτράκι και στους Αγίους Θεοδόρους, που βοηθάνε πάρα πολύ σε οτιδήποτε δημιουργηθεί, είτε είναι τροχαίο ατύχημα, είτε είναι φωτιά, είτε οτιδήποτε άλλο πλημμύρα, βοηθάνε πάρα πολύ όλα τα παιδιά. Και θέλω να πάμε λίγο στις κοινωνικές δομές, στα σχολεία σας, στους βρεφονιπιακούς σταθμούς, δομές για τα παιδιά, για τα νηπιαγωγεία. Επειδή έχουν οι Δήμοι την ευθύνη και για το κτηριακό, πώς θα πάτε εκεί? Χωρίς χρήματα. Έχουμε την ευθύνη. Πρόσφατα όμως έχετε ένα πρόγραμμα της κυρίας που θα σας βοηθήσει, της Μαριέτας Γιαννάκου, για να στηρίξετε τα σχολεία, τουλάχιστον τις ανακαινήσεις. Οπωσδήποτε έχουμε και μια μεγάλη δωρεά από το Βαρδινογιάννιο Ίδρυμα για ένα καινούριο βρέφο-νηπιακό σταθμό, καινούριο. Τους ευχαριστούμε δημόσια πάρα πολύ για αυτή τη μεγάλη δωρεά που κάνουν και οπωσδήποτε κάνουμε κοιτάμε να στηρίξουμε όσο γίνεται περισσότερο τα σχολεία, γιατί δυστυχώς και η νεολαία στα σχολεία δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Έχετε κι εσείς βανδαλισμούς εκεί στα σχολεία? Πάρα πολύ δυστυχώς, και δεν ξέρω κάτι πρέπει να κάνει το επίσημο κράτος γύρω από αυτό το θέμα. Υπάρχει τεράστιο θέμα. Δεν σέβονται, πολλά παιδιά δεν σέβονται, νεολαία είναι λίγο προβληματική σε αυτά τα πράγματα, δεν σέβονται ότι τη αυτό δημόσια είναι δικό περιουσία. Τη δημόσια περιουσία. Ναι. Δεν έχετε και τους μηχανισμούς καταστολής εσείς? Έχετε μόλις 2 δημοτικούς αστυνομικούς. Μόνο 2 δημοτικούς αστυνομικούς. Δεν μπορείς να ελέγξεις μια πόλη, ένα δήμο τεράστιο που να θες από το ένα άκρο στο άλλο να θέλεις γύρω στα 70 χιλιόμετρα να πας. Δεν είναι εύκολο να ελέγξεις όλη αυτή την κατάσταση. Ωραία. Θέλω να δούμε μαζί ένα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για να γνωρίσουμε λίγο καλύτερα το Λουτράκι, γιατί μονοπολεί το Λουτράκι, αλλά έχουμε και άλλες ωραίες περιοχές. Έχουμε αρχαιολογικό χώρο, το Ηραίο, που είναι ακριβώς δίπλα στη θάλασσα, και ένα πολύ ωραίο φάρο εκεί στην περιοχή. Βεβαίως. Να το δούμε μαζί. Σε μια περιοχή κατάφυτη από πεύκα και αρμυρίκια πολύ κοντά στο Λουτράκι βρίσκεται μια λίμνη με γαλαζοπράσινα νερά. Είναι η λίμνη Βουλιαγμένη στην Περαχώρα, που λίγοι γνωρίζουν την ύπαρξή της, αν και βρίσκεται πολύ κοντά στην Αθήνα. Παρά το γεγονός πως πρόκειται για λίμνη, στη μεγάλη της αναλογία έχει θαλασσινό νερό, καθώς αυτή συνδέεται μέσω μικρής διόρυγας με τον Κορινθιακό κόλπο. Αν την επισκεφτείτε το καλοκαίρι, φτάνοντας θα δείτε μικρές παραλίες με λεπτό βότσαλο ή άμμο και φυσική σκιά. Κάτω από το φάρο Μελεγκάβη, στο μόνιμο ακροτήρι, βρίσκεται το Ηραίο. Εκεί που είναι η παραλία, στο παρελθόν υπήρχε ιερό προς τιμή της Σύρας, το οποίο χτίστηκε τον 6ο αιώνα. Η περιοχή ξεχωρίζει ακόμα και σήμερα για το φυσικό της λιμάνι. Ο όρμος που υπάρχει εκεί έχει μεγάλη ιστορία, καθώς λειτουργούσε ως λιμάνι για πολλούς αιώνες. Καθαρά νερά, πολύ ωραίες εικόνες, Δήμαρχε. Φαντάζομαι το καλοκαίρι θα έχετε πολύ κόσμο στις παραλίες σας. Πάρα πολύ κόσμο στις παραλίες, καθαρές παραλίες. Και... Δεν είναι μόνο αυτή η μεγάλη παραλία του Λουτρακίου που τη γνωρίζουμε όλοι. Όχι, έχει πάρα πολλές και μικρότερες παραλίες, και όπως είδατε και η λίμνη Βουλιαγμένης, οι οποίοι
πολλοί άνθρωποι τη συγχαίουν με τη λίμνη Βουλιαγμένη των Αθηνών, αλλά είναι λίμνη Βουλιαγμένη Περαχώρας Λουτράκη. Πόσο μακριά είναι από το Λουτράκι? Είναι 10 χιλιόμετρα, δεν είναι μακριά. Είναι πάρα πολύ ωραίος χώρος. Ανήκει στην Ετάδα. Έχουμε κάνει μια μεγάλη προσπάθεια στα ελληνικά τουριστικά κίνητα. Έχουμε μεγάλη προσπάθεια να την πάρει ο Δήμος στην κατοχή της για να μπορέσει να την αναβαθμίσει, να την βάλουμε σε κάποιο ευρωπαϊκό πρόγραμμα, ώστε να μπορέσουμε να βιώσουμε όλο αυτό το φυσικό περιβάλλον που υπάρχει τριγύρω. Πρόσφατα ξεχωρίσατε και ως έξυπνη πόλη, ως Smart City. Βραβευτήκατε στο Ζάπιο σε μια εκδήλωση που έγινε εκεί. Και για την κοιλάδα υδρογόνου να μας πείτε, γιατί είναι πρωτοποριακό αυτό. Πώς μπορεί να ωφεληθεί ένας Δήμος? Είστε ο πρώτος Δήμος? Είμαστε ο πρώτος Δήμος. Καταρχάς αυτή η εβδομάδα είναι η εβδομάδα υδρογόνου, ευρωπαϊκού υδρογόνου μάλλον. Και χτες έχουμε μπει σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, το Τριήρης. Και χτες από ότι στις Βρυξέλλες πήραμε και βραβείο αυτό το πρόγραμμα, στο οποίο έχει μπει και ο Δήμος Λουτρακίου, με πρωταγωνιστικό ρόλο τη Μοτορόιλ. Έχει μπει και ο Δήμος. Έχουμε κάνει διάφορες συναντήσεις και τηλεδιασκέψεις. Έχουμε πάει και στο Ίνσμπουργκ σε μια μεγάλη επιχείρηση που είχε υδρογόνο και κοιτάμε πώς λειτουργεί πλέον το υδρογόνο και φτιάχνουμε μάλλον την πρώτη κοιλάδα υδρογόνου σε όλη την Ελλάδα. Θα χρηματοδοτηθούμε με 2 αυτοκίνητα υδρογόνου, γιοταχή υδρογόνου, και κοιτάμε πώς έχουν μπει πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες, όπως η Διόρυγα Κορίνθου, το λιμάνι του Πειραιά, η Ολυμπία Οδός, η Φούλγκορ, πολύ μεγάλες εταιρείες, και συμμετέχουν και 5 κράτη. Έχουμε μπει σε αυτή την κοιλάδα και πιστεύουμε και ευχόμαστε το υδρογόνο, κλιματική αλλαγή, όλα αυτά είναι το μέλλον. Η πράσινη ενέργεια είναι το μέλλον γενικότερα. Έχουμε μπει σε αυτό το πρόγραμμα, είμαστε πολύ ευχαριστημένοι, κοιτάμε πώς θα το αναπτύξουμε όλοι μαζί όσο το δυνατόν σε καλύτερο σημείο. Αυτό πρακτικά τι θετικό αποτύπωμα θα φέρει στους κατοίκους? Ότι είναι ένα καύσιμο, το υδρογόνο ένα καύσιμο χωρίς καθόλου κατάλοιπα. Είναι πάρα πολύ καλό. Θα φτιαχτεί ένα πρατήριο στη Μότορολ μέσα, θα φτιαχτεί ένα δεύτερο πρατήριο στο Δερβένι, ώστε να μπορούν σιγά σιγά τα αυτοκίνητα που έχουν υδρογόνο να μπορέσουν να τροφοδοτούνται, να αναφοδιάζονται. Και οπωσδήποτε το υδρογόνο το βλέπουμε πλέον και παγκόσμιο, όχι επειδή είναι εβδομάδα υδρογόνου, γενικότερα το υδρογόνο αρχίζει και παίρνει την άνοδό του γενικότερα για την πράσινη ενέργεια παγκοσμίως. Μάλιστα, επειδή φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος, θέλω να μου πείτε σε αυτή τη 4η θητεία ουσιαστικά, τι έχετε εσείς προτεραιοποιήσει, τι άλλο θέλετε να κάνετε για το Λουτράκι και όλο το Δήμο? Η κλιματική αλλαγή έχει παίξει πολύ μεγάλο ρόλο. Έχουμε χρηματοδοτηθεί με 2 μεγάλα αντιπλημμυρικά έργα. Το ίδιο προχωράμε για όλες τις περιοχές του Δήμου μας. Είναι πολύ βασικό σήμερα να προστατεύει τους κατοίκους και είναι πάρα πολύ βασικό αυτό το πράγμα. Οπωσδήποτε ο τουρισμός, ο οποίος είναι ένα μεγάλο κομμάτι, και οπωσδήποτε η ασφάλεια του τόπου μας είναι πάρα πολύ βασικό. Ένας τόπος που αναπτύσσεται πάρα πολύ. Περιμένουμε τον προαστιακό να έρθει στο Λουτράκι, ένα μεγάλο έργο το οποίο έχει χρόνο καθυστερήσει για διάφορα προβλήματα που υπάρχουν πάνω στη γραμμή. Πιστεύουμε και ευχόμαστε ότι μέχρι το τέλος του 2025 θα μπει ο προαστιακός μέσα, οπότε πλέον το Λουτράκι και η ευρύτερη περιοχή θα γίνει ένα προάστιο της Αθήνας και καταλαβαίνετε θα έρθει αρκετός κόσμος, πρέπει να μας βρει έτοιμοι σε όλους τους τομείς για να μπορέσουμε να υποδεχτούμε τον κόσμο, και πιστεύω και πάρα πολλοί κόσμος θα έρθει τα επόμενα χρόνια στην περιοχή μας να μείνει, γιατί πλέον ο κόσμος παγκοσμίως αρχίζει και ζει λίγο εκτός του κέντρου και μεταφέρεται, όταν έχει και καλά μέσα μαζικής μεταφοράς, μεταφέρεται με τα μέσα μαζικής μεταφοράς όπως είναι και ο προαστιακός για να πηγαίνει στη δουλειά του. Ελπίζω να είστε έτοιμοι να τους υποδεχτείτε, να ολοκληρώσετε το έργο και το πρόγραμμά σας. Έχουμε αρκετά έργα, έχουμε τώρα το Open Mall, έχουμε μια ανάπλαση του παραλιακού πεζόδρομου. Όλα αυτά τα πράγματα δουλεύονται και πιστεύουμε και ευχόμαστε στο χρονικό διάστημα που έχουμε υπολογίσει να είναι όλα έτοιμα. Σας το εύχομαι, να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτή την κουβέντα που είχαμε, για τη συμμετοχή σας εδώ στα Ενδήμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Να είστε καλά. Να είστε και καλά. εμείς να φύγουμε από το Λουτράκι και να έρθουμε εδώ στο Χαλάνδρι.